Η τεστοστερόνη είναι η ορμόνη της δύναμης, της ζωτικότητας και της ανδρικής σεξουαλικής ζωής. Αλλά μετά την ηλικία των 40, τα επίπεδά του αρχίζουν να πέφτουν φυσικά, φέρνοντας κόπωση, απώλεια επιθυμίας και δυσκολία στη διατήρηση σταθερών στήσεων. Τα καλά νέα είναι ότι υπάρχουν απλοί και φυσικοί τρόποι για την τόνωση της παραγωγής αυτής της ορμόνης. Σήμερα θα μάθετε πως ένα μόνο χάπι την ημέρα, φτιαγμένο από οικονομικά θρεπτικά συστατικά, μπορεί να σας βοηθήσει να ανακτήσετε την ενέργειά σας και να διατηρήσετε τη σεξουαλική σας ισχύ σε υψηλά επίπεδα. Η τεστοστερόνη είναι η ορμόνη που ορίζει πολλά από αυτά που γνωρίζουμε ως αρενοπότητα. Είναι υπεύθυνο για το σχηματισμό μυών, την ενέργεια, την αυτοπεποίθηση και πάνω απ' όλα την ενεργό σεξουαλική ζωή. Όταν είναι σε επαρκή επίπεδα, εγγυάται υψηλή επιθυμία, σταθερές στήσεις και προθυμία να διατηρηθεί η οικειότητα σε υψηλά επίπεδα. Καθώς περνούν τα χρόνια, τα επίπεδα τεστοστερόνης αρχίζουν να πέφτουν. Αυτή η φυσική διαδικασία μπορεί να μειώσει τη σεξουαλική επιθυμία, να προκαλέσει συνεχή κόπωση και ακόμη και να επηρεάσει την ποιότητα των στήσεων. Πολλοί άνδρες δεν το συνειδητοποιούν αμέσως, αλλά αισθάνονται τον αντίκτυπο στην καθημερινή τους ζωή και την αυτοεκτίμησή τους. Εκτός από τη σεξουαλική σφαίρα, η τεστοστερόνη συνδέεται επίσης με τη διάθεση και την ψυχική υγεία. Η έλλειψή του μπορεί να προκαλέσει ευερεθιστότητα, άγχος, ακόμη και κατάθλιψη, κάνοντας τη ζωή λιγότερο ευχάριστη και ισορροπημένη. Ένα άλλο κρίσιμο σημείο είναι ο αντίκτυπος στη γονιμότητα. Η τεστοστερόνη ρυθμίζει την παραγωγή σπέρματος και τα χαμηλά επίπεδα μπορούν να βλάψουν το αναπαραγωγικό δυναμικό, κάτι που ανησυχεί πολλούς άνδρες ώριμης ηλικίας. Επομένως, η κατανόηση του ρόλου της τεστοστερόνης είναι το πρώτο βήμα για την εκτίμηση της ορμονικής υγείας. Το να το διατηρήσεις ισορροπημένο δεν σημαίνει μόνο να έχεις περισσότερη επιθυμία, αλλά και να εξασφαλίζεις ζωτικότητα, ενέργεια και ποιότητα ζωής σε όλα τα στάδια της ωριμότητας. Η πτώση της τεστοστερόνης είναι μια φυσική διαδικασία της ανδρικής γύρανσης. Από την ηλικία των 40, το σώμα αρχίζει να παράγει λιγότερη από αυτή την ορμόνη, κατά μέσο όρο 1 έως 2% κάθε χρόνο. Αυτή η προοδευτική πτώση μπορεί να περάσει απαρατήρητη στην αρχή, αλλά με την πάροδο του χρόνου φέρνει σαφή σημάδια στη διάθεση, τη διάθεση και τη σεξουαλική ζωή. Μεταξύ των κύριων αιτιών είναι η μείωση της δραστηριότητας των κυττάρων Leydig, υπεύθυνων για την παραγωγή τεστοστερόνης στους όρχεις. Με τη γύρανση χάνουν την αποτελεσματικότητά τους και η παραγωγή ορμονών σταδιακά μειώνεται. Εκτός από τον παράγοντα ηλικία, ο σύγχρονος τρόπος ζωής συμβάλλει στην επιτάχυνση αυτής της πτώσης. Το χρόνιο στρες, η κακή διατροφή, η καθιστική ζωή, το υπερβολικό αλκοόλ και ο καπνός είναι άμεση εχθροί της ορμονικής υγείας. Όσο περισσότερο συσσωρεύονται αυτοί οι παράγοντες, τόσο πιο γρήγορα συμβαίνει η πτώση. Ένας άλλος επιβαρυντικός παράγοντας είναι η αύξηση του κοιλιακού λίπους. Το υπερβολικό λίπος ενεργοποιεί ένζημα που μετατρέπουν την τεστοστερόνη σε ιστρογόνο, τη γυναικεία ορμόνη. Αυτό δημιουργεί μια ορμονική ανισορροπία που επηρεάζει άμεσα τη λίμπιντο και τη σεξουαλική ισχύ. Επομένως, αν και η ηλικία είναι αναπόφευκτη, ο ρυθμός της ορμονικής πτώσης μπορεί να επηρεαστεί. Η φροντίδα του σώματος και του μυαλού σας είναι απαραίτητη για τη διατήρηση υγιών επιπέδων τεστοστερόνης και τη διατήρηση της ζωτικότητας ακόμη και στην ωριμότητα. Όταν τα επίπεδα τεστοστερόνης πέφτουν, τα πρώτα σημάδια εμφανίζονται συνήθως στην οικία ζωή. Η σεξουαλική επιθυμία μειώνεται, η συχνότητα των αυθόρμητων στήσεων μειώνεται και, συχνά, ο άνδρας δυσκολεύεται να διατηρήσει τη σταθερότητα κατά τη διάρκεια της πράξης. Αυτός ο άμεσος αντίκτυπος στην απόδοση μπορεί να δημιουργήσει ανασφάλεια και να κλονίσει την αυτοεκτίμηση. Η έλλειψη τεστοστερόνης θέτει επίσης σε κίνδυνο την παραγωγή μονοξεϊδίου του αζότου, μιας απαραίτητης ουσίας για τη διαστολή των αιμοφόρων αγκίων στο πέος. Χωρίς αυτό, η ροή του αίματος είναι ανεπαρκής, με αποτέλεσμα αδύναμες ή βραχύβιες στήσεις. Αυτός ο μηχανισμός εξηγεί γιατί τόσοι πολλοί άνδρες συνδέουν την ορμονική πτώση με την ανικανότητα. Ένα άλλο σημαντικό αποτέλεσμα είναι η μείωση της ευαισθησίας στην ευχαρίστηση. Οι άνδρες με ανεπάρκεια τεστοστερόνης αναφέρουν λιγότερο έντονους οργασμούς και ακόμη χαμηλότερη συνολική ικανοποίηση στις σχέσεις, γεγονός που θέτει σε κίνδυνο όχι μόνο την απόδοση, αλλά και τη σύνδεση με τη σύντροφό τους. Εκτός από τη φυσική σφαίρα, η χαμηλή τεστοστερόνη παρεμβαίνει στην ψυχολογική. Η έλλειψη λίμπιντο και η αισθητική δυσκολία μπορεί να προκαλέσουν απογοήτευση, άγχος, ακόμη και συναισθηματική απόσυρση, δημιουργώντας έναν κύκλο που επηρεάζει την υγεία της σχέσης. Επομένως, η διατήρηση της ισορροπίας των επιπέδων ορμονών είναι κάτι περισσότερο από τη διατήρηση της ισχύος.
διασφαλίζει την ποιότητα στις σχέσεις, την αυτοπεποίθηση και την πλήρη σεξουαλική ζωή σε όλα τα στάδια της ωριμότητας. Η τεστοστερόνη δεν έρχεται από το πουθενά. Για να παραχθεί, το σώμα χρειάζεται επαρκή πρώτη ύλη που παρέχεται μέσω της τροφής. Γι' αυτό τα σωστά θρεπτικά συστατικά παίζουν βασικό ρόλο στην ορμονική ισορροπία και στη διατήρηση της ανδρικής σεξουαλικής ισχύος. Ένα από τα πιο σημαντικά είναι ο ψευδάργυρος, ο οποίος βρίσκεται στους σπόρους κολοκύθας, τα στρίδια και τα άπαχα κρέατα. Αυτό το μέταλλο είναι απαραίτητο για τη σύνθεση της τεστοστερόνης και η έλλειψή του συνδέεται άμεσα με την πτώση της λίμπιντο. Ένα άλλο χαρακτηριστικό είναι το μαγνήσιο, που υπάρχει στους ξηρούς καρπούς, το σπανάκι και τα δημητριακά ολικής αλέσεως. Βοηθά στη μείωση του οξυδωτικού στρες και βελτιώνει τη βιοδιαθεσιμότητα της τεστοστερόνης στον οργανισμό, ενισχύοντας τα αποτελέσματά της. Οι βιταμίνες του συμπλέγματος Β, ιδιαίτερα η Β6, παίζουν επίσης σημαντικό ρόλο, δρώντας στον ενεργειακό μεταβολισμό και τη ρύθμιση των ορμονών. Η βιταμίνη D, γνωστή ως βιταμίνη του ήλιου, συνδέεται στενά με υψηλότερα επίπεδα τεστοστερόνης. Δηλαδή, χωρίς επαρκή θρεπτικά συστατικά, το σώμα δεν μπορεί να διατηρήσει την παραγωγή ορμονών σε ισορροπία. Εδώ ακριβώς έρχονται τα φυσικά συμπληρώματα σε μορφή δισκίου, τα οποία συγκεντρώνουν αυτές τις ουσίες σε στρατηγικές δόσεις που είναι εύκολο να καταναλώνονται καθημερινά. Η ιδέα της λήψης μόνο ενός χαπιού την ημέρα μπορεί να φαίνεται πολύ απλή, αλλά η αλήθεια είναι ότι όταν διατυπωθεί καλά, μπορεί να συγκεντρώσει ακριβώς τα θρεπτικά συστατικά που χρειάζεται το σώμα για να διατηρήσει την τεστοστερόνη σε υγιή επίπεδα. Αυτό σημαίνει πρακτικότητα χωρίς να εγκαταλείπεται η αποτελεσματικότητα. Ένα δισκείο μπορεί να συμπυκνώσει ψευδάργυρο, μαγνήσιο, βιταμίνη D και σύμπλεγμα Β, όλα τα θεμελιώδη θρεπτικά συστατικά για την παραγωγή ορμονών. Μαζί, δρούν ως συμπαράγοντες που διεγείρουν τα κύτταρα που είναι υπεύθυνα για τη σύνθεση τεστοστερόνης στους όρχεις. Επιπλέον, πολλά φυσικά συμπληρώματα περιλαμβάνουν αντιοξυδωτικά, όπως φυτικά εκχυλίσματα ή αμινοξέα, τα οποία μειώνουν τη φλεγμονή και προστατεύουν τα αιμοφόρα αγκία. Αυτό βελτιώνει την κυκλοφορία, επιτρέποντας το αίμα να φτάσει στο πέος πιο εύκολα κατά τη διάρκεια της στήσης. Ένα άλλο όφελος είναι η υποστήριξη της ενέργειας και της διάθεσης. Με θρεπτικά συστατικά που ενισχύουν το μεταβολισμό, το καθημερινό χάπι βοηθά στην καταπολέμηση της κούρασης, αυξάνει τη ζωτικότητα και ενισχύει τη σεξουαλική επιθυμία. Έτσι, η απλότητα ενός χαπιού την ημέρα κρύβει μια πραγματική δύναμη. Παρέχει στο σώμα τα δομικά στοιχεία που χρειάζεται για να διατηρήσει την ανδρική ισχύ ακόμη και μετά την ηλικία των 50 ετών. Πολλοί άνδρες, όταν παρατηρούν την πτώση της τεστοστερόνης, σκέφτονται αμέσως την ορμονική υποκατάσταση με φάρμακα. Αν και αυτή η θεραπεία μπορεί να είναι χρήσιμη σε ορισμένες περιπτώσεις, εγκυμονεί σημαντικούς κινδύνους και δεν πρέπει να συγχέεται με τα φυσικά συμπληρώματα. Η αντικατάσταση με τεχνητές ορμόνες περιλαμβάνει ενέσεις, τζελ ή κάψουλες που εισάγουν συνθετική τεστοστερόνη στο σώμα. Αυτό μπορεί να προκαλέσει παρενέργειες όπως στηρότητα, διόγκωση του προστάτη και ακόμη και καρδιαγγειακά προβλήματα, εκτός από την απέτηση αυστηρής ιατρικής παρακολούθησης. Τα φυσικά συμπληρώματα, από την άλλη πλευρά, δεν παρέχουν έτοιμη τεστοστερόνη, αλλά θρεπτικά συστατικά που διεγείρουν το σώμα να παράγει την ορμόνη αυτόνομα. Δηλαδή, σέβονται τα φυσιολογικά όρια και μειώνουν τους κινδύνους που συνδέονται με την τεχνητή χειραγώγηση. Αυτή η διαφορά είναι ουσιαστική, ενώ η αντικατάσταση μπορεί να είναι απαραίτητη σε συγκεκριμένες κλινικές καταστάσεις. Η φυσική συμπλήρωση ενδείκνυται για άνδρες που θέλουν να διατηρήσουν τη ζωτικότητα χωρίς να καταφεύγουν σε επεμβατικές θεραπείες. Επομένως, η λήψη ενός φυσικού χαπιού την ημέρα δεν είναι το ίδιο με την ορμονικοποίηση του σώματος. Απλώς του δίνει τα εργαλεία που χρειάζεται για να διατηρήσει την ορμονική ισορροπία και να παρατείνει τη σεξουαλική υγεία με ασφάλεια. Αν και η τεστοστερόνη μνημονεύεται κυρίως για τη σύνδεσή της με τη σεξουαλική ζωή, τα αποτελέσματά της ξεπερνούν κατά πολύ την κρεβατοκάμαρα. Η διατήρηση ισορροπημένων επιπέδων αυτής της ορμόνης σημαίνει ότι έχετε περισσότερη δύναμη, ενέργεια και πνευματική διάβγεια στην καθημερινή σας ζωή. Στο σώμα, η τεστοστερόνη διεγείρει το σχηματισμό μυϊκής μάζας και βοηθά στη μείωση της συσσόρευσης κοιλιακού λίπους. Αυτό βελτιώνει τη στάση του σώματος, ενισχύει τις αρθρώσεις και μειώνει τον κίνδυνο μεταβολικών ασθενειών όπως ο διαβήτης τύπου 2. Στο μυαλό, επηρεάζει άμεσα τη διάθεση και τα κίνητρα. Οι άνδρες με καλά επίπεδα τεστοστερόνης αναφέρουν περισσότερη αυτοπεποίθηση, λιγότερη ευερεθιστότητα και μεγαλύτερη ικανότητα εστίασης,
κάτι που αντανακλάται στην παραγωγικότητα και τη συνολική ευεξία. Ένα άλλο σημαντικό σημείο είναι η προστασία των οστών. Η τεστοστερόνη ενισχύει την οστική πυκνότητα, αποτρέποντας την οστεοπόρωση, τα κατάγματα και τον πόνο που είναι συνηθισμένος στη γύρανση. Αυτό το αποτέλεσμα εξασφαλίζει περισσότερη ανεξαρτησία και ποιότητα ζωής μετά την ηλικία των 60 ετών. Με άλλα λόγια, διεγείροντας τη φυσική παραγωγή τεστοστερόνης με ένα απλό καθημερινό χάπι, οι άνδρες όχι μόνο φροντίζουν τη σεξουαλική τους ισχύ, αλλά και ενισχύουν το σώμα και το μυαλό ώστε να γεράσουν με ζωντάνια. Ενώ τα φυσικά συμπληρώματα είναι ασφαλή για τους περισσότερους άνδρες, είναι σημαντικό να λάβετε ορισμένες προφυλάξεις πριν αρχίσετε να παίρνετε οποιοδήποτε χάπι. Το πρώτο βήμα είναι να κατανοήσουμε ότι κάθε οργανισμός είναι μοναδικός και τα επίπεδα τεστοστερόνης διαφέρουν από άτομο σε άτομο. Η διενέργεια εξετάσεων αίματος είναι απαραίτητη για να γνωρίζουμε εάν η ορμονική πτώση υπάρχει πραγματικά και εάν υπάρχει ανεπάρκεια θρεπτικών συστατικών όπως ψευδάργυρος, μαγνήσιο ή βιταμίνη D. Μόνο τότε είναι δυνατό να προσδιορίσετε ποιο συμπλήρωμα είναι πιο λογικό για την περίπτωσή σας. Μία άλλη προφύλαξη είναι να αναζητήσετε ιατρική συμβουλή. Ένας ουρολόγος ή ενδοκρινολόγος μπορεί να αξιολογήσει το ιστορικό υγείας, τα αναφερόμενα συμπτώματα και να υποδείξει την καλύτερη στρατηγική, διασφαλίζοντας ότι το συμπλήρωμα είναι σύμμαχος και όχι κίνδυνος. Είναι επίσης σημαντικό να γνωρίζετε την ποιότητα του προϊόντος. Στην αγορά υπάρχουν πολλές επιλογές χαμηλής προέλευσης, που υπόσχονται θαύματα αλλά δεν έχουν καμία απόδειξη ή ασφάλεια. Να επιλέγετε πάντα αξιόπιστες μάρκες, κατά προτίμηση εγγεγραμμένες σε φορείς υγείας. Τέλος, να θυμάστε ότι το συμπλήρωμα πρέπει να συνοδεύεται από υγιεινές συνήθειες. Η ισορροπημένη διατροφή, ο επαρκής ύπνος και η σωματική άσκηση είναι απαραίτητα για την ενίσχυση των αποτελεσμάτων και την πραγματική προστασία της σεξουαλικής και γενικής υγείας. Τα αποτελέσματα ενός φυσικού συμπληρώματος για την τεστοστερόνη δεν εμφανίζονται από τη μια μέρα στην άλλη, αλλά με τη συνέπεια της χρήσης, σε συνδυασμό με έναν υγιεινό τρόπο ζωής. Η υπομονή είναι απαραίτητη για να αντιληφθούμε τις αλλαγές που σιγά-σιγά μεταμορφώνουν το σώμα και το μυαλό. Τις πρώτες εβδομάδες, πολλοί άνδρες αναφέρουν περισσότερη ενέργεια και διάθεση σε καθημερινή βάση. Αυτό συμβαίνει επειδή τα θρεπτικά συστατικά αρχίζουν να διορθώνουν τις ελλείψεις και να βελτιώνουν το μεταβολισμό γενικά. Με συνεχή χρήση, τα επίπεδα ορμονών τείνουν να σταθεροποιούνται. Αυτό αντανακλά άμεσα στη σεξουαλική ζωή με αυξημένη λίμπιντο, πιο σταθερές στήσεις και μεγαλύτερη ικανοποίηση στις σχέσεις. Ο ψυχολογικός αντίκτυπος είναι επίσης αξιοσημείωτος, περισσότερη αυτοπεποίθηση και λιγότερη ανασφάλεια. Ένα άλλο κοινό αποτέλεσμα είναι η βελτιωμένη σύσταση σώματος, η αύξηση της μυϊκής μάζας, η μείωση του κοιλιακού λίπους και η ενδυνάμωση των οστών γίνονται πιο αισθητές όσο περνούν οι μήνες. Με άλλα λόγια, το καθημερινό συμπλήρωμα δεν είναι μια υπόσχεση για άμεσο αποτέλεσμα, αλλά ένα ισχυρό εργαλείο για σταθερά και διαρκή αποτελέσματα, τα οποία μπορούν να μεταμορφώσουν την ανδρική ζωτικότητα με την πάροδο του χρόνου. Η διατήρηση της τεστοστερόνης σε υγιή επίπεδα είναι ένα από τα μυστικά για τη διατήρηση της ζωτικότητας, της αυτοπεποίθησης και της ενεργού σεξουαλικής ζωής σε οποιαδήποτε ηλικία. Και το πιο ενδιαφέρον είναι ότι αυτό δεν απαιτεί περίπλοκα ή επικίνδυνα μέτρα. Μερικές φορές αρκεί να υιοθετήσετε την απλή συνήθεια ενός φυσικού χαπιού την ημέρα. Αυτή η καθημερινή φροντίδα παρέχει στο σώμα τα θρεπτικά συστατικά που χρειάζεται για να εξισορροπήσει τις ορμόνες, να βελτιώσει την κυκλοφορία και να διατηρήσει την ενέργεια. Με αυτό, οι άνδρες αποκτούν όχι μόνο περισσότερη σεξουαλική ισχύ, αλλά και σωματική δύναμη, πνευματική διάβγεια και προστασία από την πρόωρη γύρανση. Τα φυσικά συμπληρώματα δεν αντικαθιστούν έναν υγιεινό τρόπο ζωής, αλλά λειτουργούν ως ισχυρός σύμμαχος όταν συνδυάζονται με καλή διατροφή, ποιοτικό ύπνο και σωματική δραστηριότητα. Το μυστικό βρίσκεται στη σταθερότητα. Τα πραγματικά αποτελέσματα εμφανίζονται με πειθαρχία. Κατανοώντας τη διαφορά μεταξύ τεχνητών και φυσικών λύσεων, αποκτάτε αυτονομία για να φροντίζετε την υγεία σας με ασφάλεια και συνειδητότητα, χωρίς να εξαρτάστε από επικίνδυνες συντομεύσεις. Μην υποτιμάτε λοιπόν ποτέ τη δύναμη των μικρών συνηθιών. Ένα χάπι την ημέρα μπορεί να είναι το βήμα που λείπει για να διατηρήσετε την αρενοπότητα ψηλά και να ζήσετε πλήρως σε όλα τα στάδια της ζωής. Τώρα καταλαβαίνετε πώς η τεστοστερόνη επηρεάζει άμεσα την ενέργειά σας, τη ζωτικότητά σας και, πάνω απ' όλα, τη σεξουαλική σας ζωή. Και ανακάλυψε επίσης ότι δεν χρειάζεται περίπλοκες λύσεις. Ένα απλό φυσικό χάπι την ημέρα μπορεί να είναι αρκετό για να υποστηρίξει την αρενοπότητά του και να αποκαταστήσει την αυτοπεποίθησή του. Εάν θέλετε να συνεχίσετε να μαθαίνετε φυσικά μυστικά,
Για να διατηρήσετε την ισχύ σας υψηλή και τη σεξουαλική σας υγεία προστατευμένη, εγγραφείτε τώρα στο κανάλι και ενεργοποιήστε το κουδούνι. Και γράψτε στα σχόλια τη φράση «Θέλω τη φυσική μου τεστοστερονή» για να δείξετε ότι είστε αφοσιωμένοι στη ζωτικότητά σας